Εδώ είμαστε και πάλι κοντά σας. Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Και πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τους hackers των διακοπών. Γενικότερα με τους hackers κάτι συμβαίνει το τελευταίο διάστημα. Μπαίνουν σε όλες τις πλατφόρμες, οι επιτίδοι και γενικά υπάρχουν και πλατφόρμες οι οποίες είναι πίσω του, δηλαδή δεν γνωρίζουμε τι γίνεται πίσω από αυτές τις πλατφόρμες. Μπορεί κάποιος να θέλει να κλείσει διακοπές σε κάποιον προορισμό, να μην γνωρίζει τι μπορεί να συμβαίνει πίσω από αυτή την πλατφόρμα, να κλείσει τις διακοπές του και κατά συνέπεια να χάσει και αρκετά χρήματα από το λογαριασμό του. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε με τον κύριο Φώτη Γρόντα. Είναι νομικός σύμβουλος. Θα μιλήσουμε για την αντιμετώπιση του ηλεκτρονικού εγκλήματος. Καλησπέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε κοντά μας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, πώς γίνεται να θες να κλείσεις διακοπές, γιατί νομίζω τώρα ξεκινάνε οι περισσότεροι, last minute είναι οι διακοπές, να τις κλείσουν τώρα Ιούνιο και να χάσεις χρήματα, να υπάρχει πλατφόρμα η οποία να έχει κακόβουλο λογισμικό, αν το λέω σωστά. Κοιτάξτε, καταρχήν θα πρέπει οι τηλεθεατές σας και ο κόσμος να καταλάβει ότι αυτό που λέγατε πριν, οι hackers που έχουν ακολουθεί παντού, υπάρχει μια γενική έκρηξη παγκοσμίως και δεν είναι φετινό, είναι τις τελευταίες πενταετίες, δεκαετίες. Να γνωρίζουν ότι όταν ακούνε hackers, οι hackers στο μυαλό τους δεν είναι ο 17χρονος της δεκαετίας του 2000 που έκανε μια μικροαπάτη και τον συλλαμβάνει, ας πούμε. Λέγαμε όλοι αυτό ήταν. Ναι. Αυτή τη στιγμή το διαδίκτυο και το ηλεκτρονικό έγκλημα κυριαρχούνται από εγκληματικές ομάδες συγκροτημένες σε απίστευτο βαθμό. Οι οποίες μπορεί να έχουν και δικηγόρους δίπλα τους, μπορεί να έχουν και λογιστές που ξεπλένουν τα χρήματα που υποκλέπτουν από τους υποψήφιους πελάτες τους, οι οποίοι να φτάνουν σε παγκόσμια εμβέλεια και με πάρα πολύ εύκολο τρόπο. Τι πρέπει να προσέχει ο κόσμος? Καταρχήν, ό,τι είναι πολύ φθηνό, λογικό είναι να μην είναι και πολύ αληθινό. Ναι. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα. Τα πολύ φθηνά δηλαδή πακέτα διακοπών να μας βάζουν σε μια λογική σκέψη ότι κάτι δεν πηγαίνει καλά. Ναι. Αν είναι εκτός των συνήθων πλατφορμών, τέλος πάντων, από τη συνήθη δίωδο, που είναι οι μεγάλες πλατφορμές που τις ξέρουμε, μην τις ονομάσουμε τώρα, αλλά γνωρίζουν ότι από εκεί υπάρχει αξιοπιστία. Αλλά όταν ξαφνικά πετάγεται μπροστά τους μια διαφήμιση μέσα από το Facebook, μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα, μέσα από την Google, η οποία βάζει σε ένα site που μοιάζει με ένα site το οποίο μπορεί να κλείσει αεροπορικά εισιτήρια ή μπορεί να κλείσει ένα ξενοδοχείο, πολυτελές κτλ. Με τιμές οι οποίες ηχούν εξωπραγματικές και είναι στο 1/5 στο 1/10 της τιμής, αυτό το πρώτο πράγμα πρέπει να προσέχει. Το δεύτερο είναι, το αμέσως μετά, θα πρέπει πριν κάνουν οποιαδήποτε ενέργεια να ελέγξουν τους όρους χρήσης της πλατφόρμας αυτής, να ελέγξουν εάν υπάρχει εταιρεία, να ελέγξουν ποια είναι αυτή η εταιρεία και πού εδρεύει αυτή η εταιρεία. Γιατί μπορώ να σας δώσω ένα εξαιρετικά απλό παράδειγμα. Κάνουμε μια εταιρεία αυτή τη στιγμή στο Παναμά, κάνουμε τραπεζικό λογαριασμό, με κάποια από τις fintech δημιουργούμε ένα σύστημα που δεχόμαστε πληρωμές με κάρτες των πελατών. Δημιουργούμε και μια πλατφόρμα η οποία να μοιάζει ίδια με τις μεγάλες πλατφόρμες, να έχει τα ίδια καταλύματα, τη διαφημίζουμε, μας πληρώνουν, εξαφανιζόμαστε. Έτσι απλά. Και η ελπίδα ανάκτησης. Έτσι απλά. Τόσο απλά. Ναι. Και η ελπίδα ανάκτησης αυτών των χρημάτων είναι σχεδόν μηδενική. Γιατί φανταστείτε ότι μια εταιρεία εδρεύει στον Παναμά, ο οποίος είναι blacklisted από όλες τις χώρες του κόσμου ως φορολογικός παράδεισος και δεν δημοσιοποιεί στοιχεία. Ή από μια εταιρεία που μπορεί να φαίνεται ότι έχει έδρα στην Αγγλία, αλλά η οποία είναι εικονική. Είναι σε ένα γραφείο κάπου. Δεν υπάρχει εταιρεία στην ουσία. Νομικό πρόσωπο όπως υπάρχει. Τραπεζικό λογαριασμό έχει κάνει. Μπορεί να έχει βάλει έναν χειράνθρωπο ή έναν άστεγο με την ταυτότητά του να είναι στο όνομά του η εταιρεία. Μόλις φτάσουν σε ένα ποσό 1-2-3 εκατομμυρίων δολαρίων εσόδων, την κλείνουν πάρα πολύ απλά και μετά κάνουν κάποια άλλη. Μάλιστα. Στην περίπτωση αυτή τώρα που πας να κλείσεις διακοπές, οπότε καλό είναι να δεις φθηνά πακέτα να πάρεις ένα τηλέφωνο. Αυτό βοηθάει. Βεβαίως, αλλά όχι τόσο. Το τηλέφωνο θα βοηθήσει. Έχω μιλήσει παριστάνοντας το θύμα με τέτοιους ανθρώπους, οι οποίοι φαίνονται σαν να καλεί κάποιος σε μια πραγματική εταιρεία. Εσείς μιλήσατε για να δείτε τι συμβαίνει, να βοηθήσετε κάποιον, φαντάζομαι, πελάτη σας. Ναι. Ότι έκανα το φίλο του και ήθελα περισσότερες πληροφορίες και μιλούσα και πολύ καλά ελληνικά και μια χαρά, αλλά γνώριζα ότι είναι απατεώνας. Καταρχήν παίρνω τηλέφωνο, αυτό το μόνο βέβαιο, αλλά
πριν πάμε σε αυτό, να εξετάζουν πάρα πολύ καλά τα στοιχεία της εταιρείας που αναγράφεται στο site, γιατί σε οποιαδήποτε ιστοσελίδα, ειδικά στις ιστοσελίδες που δέχονται πληρωμές, υπάρχει μια εταιρική επωνυμία. Υπάρχει μια νομική οντότητα. Υπάρχει ένα registry number, ένας αριθμός γεμίας, έτσι, στα ελληνικά. Ναι. Υπάρχει ένα φημί, υπάρχει μια διεύθυνση, υπάρχει μια έδρα. Εξετάζουν όλα αυτά, είναι πάρα πολύ εύκολο. Γκουγκλάρουν την επωνυμία της εταιρείας που διατείνεται και έχει αυτό το site. Μάλιστα. Αυτό το σύστημα τώρα με τις διακοπές υπήρχε και παλιότερα, γινόταν δηλαδή αυτό? Υπήρχε, αλλά όχι σε τέτοια ένταση. Όχι σε τέτοια ένταση. Τώρα δημιουργούν εικονικές εταιρείες, εικονικές πλατφόρμες, οι οποίες μπορεί να περιέχουν περιεχόμενο ό,τι περιέχουν οι μεγάλες πλατφόρμες, οι έγκυρες, οι πραγματικές, στη μισή τιμή και παγιδεύονται πάρα πολλοί άνθρωποι. Νομίζουν ότι έχουν κλείσει δωμάτιο και ξενοδοχείο και αεροπορικά εισιτήρια, αλλά τα χρήματα έχουν πάει σε μια μαύρη τρύπα που δεν έχει δυστυχώς πάντα. Θέλει πάρα πολύ προσοχή. Πάρα πολύ δύσκολο μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό. Είναι και δύσκολο για την αντιμετώπιση. Δηλαδή, να δούμε και το επόμενο βήμα. Γιατί εσείς είσαστε και άνθρωπος που αντιμετωπίζετε τέτοια προβλήματα. Σας καλούν δηλαδή οι άνθρωποι καθημερινά, βέβαια. Έχει πάρει, σε τι ποσοστό κάποιος έχει πάρει τα λεφτά του πίσω? 1%. Δηλαδή είναι... 1% και με πλάγιες μεθόδους. Δηλαδή, τους τρομοκρατούμε ότι είμαστε έχνητους και ετοιμάζεται η Ιντερπολ να τους συλλάβει και έτσι επιστρέφουν τα χρήματα. Δια της νομίμου οδού, αν μπλέξουμε σε ένα δεδαλώδες δίκτυο εταιριών, θυγατρικών, παραθυγατρικών, μπορούν να εξαφανίσουν τα χρήματα πάρα πολύ εύκολα. Θυμάστε τα Panama Papers που είχαν διαρρεύσει τότε με τις συναλλαγές. Το ίδιο ακριβώς πράγμα. Αντίστοιχα, απλώς, δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Ακριβώς. Και υπάρχουν και ελληνικές εγκληματικές συμμορίες. Δεν είναι μόνο παγκόσμιο. Που έχουν προσλάβει hackers που κάνουν ακριβώς αυτή τη δουλειά. Που έχουν τηλεφωνικό κέντρο, που καλούν, που χιλιαδιό. Πρώτον, δεν επιτρέπουμε σε κανέναν να μπει στον υπολογιστή μας. Πολύ βασικό. Και να μας καλέσει κάποιος ταξιδιωτικός πράκτορας ότι θέλει να μπει με AnyDesk, με TeamViewer στον υπολογιστή μας για να μας δείξει τη λειτουργία της πλατφόρμας κτλ. Δεν το δεχόμαστε ποτέ. Δεύτερον, δεν δίνουμε ποτέ στοιχεία τραπεζικού μας λογαριασμού, κωδικούς και τα υπόλοιπα, όπως φαντάζεστε. Πουθενά. Και τρίτον, πριν πληρώσουμε και πριν κάνουμε οποιαδήποτε κράτηση, γιατί το θέμα, το topic σήμερα είναι ο τουρισμός, πριν κάνουμε οποιαδήποτε κράτηση, να ελέγξουμε τα στοιχεία της εταιρείας. Εάν είναι πραγματικά, επαναλαμβάνω, ότι λαμβάνουμε την επωνυμία, την αναζητούμε στην Google, τη βρίσκουμε, βεβαιωνόμαστε ότι είναι υπαρκτή και πάλι με δισταγμό να προχωρήσουμε εάν η πλατφόρμα δεν θεωρείται εγγύη. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Ελπίζουμε να είσαστε κι εσείς πολύ προσεκτικοί από το σπίτι σας που μας βλέπετε, για τις κρατήσεις που θα κάνετε. Καλές διακοπές σε όλους. Και πάντα νομίζω με τα μάτια μας 124 σε αυτές τις περιπτώσεις. Ναι. Γιατί είναι και δύσκολο να τις αντιμετωπίσεις. Βέβαια, πρέπει να έχεις πάντα καλούς συμβούλους δίπλα σου. Αυτό λέω εγώ πάντα. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά κι εσείς.